And now, member-supported Hellenic Public Radio, Cosmos FM, a bilingual Greek-American radio program coming to you every day from WNYE 91.5 FM. From the Demetrius and Georgia Kaloidis studios to the greater New York area and worldwide through www.cosmosfm.org. Κόσμος FM. Η σχορή απευθείας στην ψυχή σας, γεμίζοντάς την Ελλάδα. Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Είσαστε συντονισμένοι στο εθνικό δίκτυο του κοινοφελούς ραδιοφώνου Κόσμος FM. Ευθύνη παραγωγής, Gaepis Incorporated. Το Κόσμος FM είναι και δική σας υπόθεση. Ζωντανά από τα στούντιος Δημήτριος και Γεωργία Καλοειδή στους 91,5 για τη Νέα Υόρκη και στο www.cosmosfm.org για την Ελλάδα και όλο τον κόσμο. Φίλε ακροατή, φίλε ακροάτρια, αυτό το μήνυμα είναι για σένα. Είναι ένα μήνυμα για να σε ευχαριστήσουμε που εδώ και 33 χρόνια βρίσκεσαι στο πλευρό μας. Είναι ένα μήνυμα για να σου υποσχεθούμε ότι θα συνεχίσουμε να κρατάμε ζωντανή την αποστολή μας. Θα συνεχίσουμε να κάνουμε ό,τι περνάει από το χέρι μας για να διασώσουμε και να διαδώσουμε την ελληνική μας κληρονομιά. Είναι ένα μήνυμα που στόχο έχει να σου υπενθυμίσει ότι ακόμα και στις δύσκολες στιγμές της πανδημίας, το Cosmos FM δεν έπαψε στιγμή να βρίσκεται στο πλευρό σου. Να σε ενημερώνει, να σε διασκεδάζει, να σου κρατά συντροφιά, να σου φέρνει μια ψύχρεμη θεώρηση όλων όσων συμβαίνουν τόσο γρήγορα και τόσο δραστικά αλλάζοντας τη ζωή μας. Το Cosmos FM σε χρειάζεται. Σε χρειάζεται γιατί αυτό το ραδιόφωνο στηρίζεται σε όλους εσάς. Σε εσένα προσωπικά και σε όλους τους υπόλοιπους, σε όλα τα μέλη της κοινότητας που το κρατούν ζωντανό και εύρωστο εδώ και 33 χρόνια. Θα λάβεις ένα γράμμα ή ένα email ή ένα τηλεφώνημα που θα σου ζητήσει να δώσεις για μία ακόμα φορά το παρόν. Να γίνεις για μία ακόμα φορά συνοδοιπόρος αυτής της προσπάθειας. Μην το αγνοήσεις. Βοήθα μας ώστε να κρατήσουμε το ραδιόφωνο μας, τη φωνή μας ζωντανή και για τα επόμενα 33 χρόνια. Φίλες και φίλοι, καλή σας μέρα. Καλώς ήρθατε στις εκπομπές των προγραμμάτων του Cosmos FM που μόλις ξεκινούν. Σήμερα που είναι Κυριακή, ο μήνας έχει 5, είναι Ιούλης και είναι το σωτήριο έτος 2020. Εσείς όπως κάθε Κυριακή, όπως κάθε μέρα είστε συντονισμένοι εδώ στη συχνότητα του WNYE στους 91,5, στο www.cosmosfm.org, στο Cosmos FM Hellenic Public Radio με πεζά, με μικρά γράμματα, το οποίο έρχεται στα σπίτια, τις επιχειρήσεις, τα αυτοκίνητά σας, όπου και αν βρίσκεστε, ό,τι και να κάνετε, με όλους τους τρόπους, για να σας κρατήσει συντροφιά, να σας ψυχαγωγήσει, να σας ενημερώσει και να σας κρατήσει κοντά με την κοινότητά μας, όπου και αν αυτή βρίσκεται. Μία όμορφη καλοκαιρινή μέρα έχει ξημερώσει και σήμερα και μην σας τρομάζει η συννεφιά εκεί έξω, 75 βαθμοί Φαρενάιτ αυτή τη στιγμή, στο Long Island από όπου εκπέμπω, στους 90 θα φτάσει σήμερα, οπότε προετοιμαστείτε για ζέστη. Επίσης η συννεφιά θα δώσει σκυτάλι στον ήλιο, μια χαρά μέρα για βόλτες, για μπάρμπεκιου, για παρέα, για καλό ραδιόφωνο εδώ στο Cosmos FM. Η
κυρία Μέρη, επίσημη ορτολόγος του προγράμματος τούτου, μας ενημερώνει ότι σήμερα η Εκκλησία μας τιμά τις μνήμες του Αθανασίου τον Ενάθο και Λαμπάδου του Σωσίους, Κυπριανού Οσιομάρτυρος και τη σύναξη των 23 εκ Μυτιλήνης Αγίων. Χρόνια πολλά στους εορτάζοντες, χρόνια πολλά στους έχοντες λόγους να εορτάζουν, χρόνια πολλά σε όλους, γιατί όχι, οι ευχές είναι καλό πράγμα. Θα κάνουμε την πρώτη μας στάση στη βυζαντινή μας παράδοση, έτσι όπως την επιλέγει και σήμερα ο Γρηγόρης Μανινάκης, και αμέσως μετά δικά μας και δικά σας λόγια, κυριακάτικη έκδοση, τα καλύτερα έρχονται, μην πάτε πουθενά, από τη Σίλβια Παπαποστόλου που είναι στο καλωσόρισμα, καλή σας ακρόαση. Ενημέρωση, ψυχαγωγία, πολιτισμός. Κόσμος FM. Το πρόγραμμα που ακολουθεί είναι μια προσφορά των New Greek TV, η ελληνική τηλεόραση της Ομογένειας που για περισσότερο από 29 χρόνια είναι κοντά στους Ελληνοαμερικανούς της Νέας Υόρκης. Νέα ελληνική τηλεόραση. Έρχεται καθημερινά κοντά σας ανανεωμένη στην Time Warner, κανάλι 1600, RCN, κανάλι 523. Πληροφορίες για νέους συνδρομητές www.newgreektv.com και 718-726-0900. Νέα ελληνική τηλεόραση. Η φωνή των Ελλήνων της Αμερικής. Antenna Sat, το ελληνικό κανάλι στην Αμερική. Όλες οι τελευταίες ειδήσεις από την Ελλάδα και τον κόσμο. Ψυχαγωγικές εκπομπές, ελληνικές σειρές και το ελληνικό ποδόσφαιρο. Ο Antenna Sat είναι διαθέσιμος από το Greek Elite Pack της Dish με πολλά ελληνικά κανάλια σε ολόκληρη την Αμερική. Από την Dish.
Συχνότητα του ελληνισμού στη Νέα Υόρκη. Κόσμος FM. Ξυπνάς νωρίς, γελάς παντού. Μια μέρα απλώνεται μπροστά σου. Στην αγκαλιά του πρωινού ο ήλιος τρέμει στα μαλλιά σου. Οι χωρισμοί και οι βροχές ποτέ ξανά δεν θα σε βρούνε. Και ό,τι ζεις, ζεις το πως θες, δεν έχουν τίποτα να πούνε. Με δικά μας και δικά σας λόγια. Κάθε Κυριακή πρωί, η παραγωγή του Κόσμος FM ξυπνάμε μαζί σας, αγαπημένοι μας φίλοι ακροατές, και πίνουμε το καφεδάκι μας ακούγοντας ευχάριστη μουσική και συζητώντας επί παντός επιστητού. Ενίοτε δε και περί ανέμων και υδάτων. Εδώ είμαστε φίλοι μου, εδώ είμαστε. Κυριακή 5 Ιουλίου, η ώρα είναι 9 και 15 λεπτά και ακούτε με δικά μας και δικά σας λόγια. Με τον ομιλητή σας Τέλειο Τακεντζή, μαζί με την ωραιοτάτη, δροσεροτάτη, καλοκαιρινικοτάτη και εορταστικοτάτη σήμερα, Σίλβια Παπαποστόλου. Α, ναι, πούμε. Έτσι, έτσι. Χρειάζεται, επιβάλλεται. Τι κάνετε καλέ, πώς είστε εκεί έξω, τι γίνεται, συννεφιά έχει τώρα, αλλά θα φτιάξει. Θα φτιάξει λέει, εσένα έχει συννεφιά στα μέρη σου. Έχει λίγα συννεφάκια, αλλά εντάξει, καλά είναι. Mm. Θα ανοίξει σιγά σιγά ο καιρός. Έτσι λέει. Εορταστικό το τριήμερο, χρόνια πολλά φίλοι μου, χρόνια πολλά Αμερική. Είναι η επέτειος της ανεξαρτησίας, της διακήρυξης της ανεξαρτησίας των Ηνωμένων Πολιτειών, 4 Ιουλίου, 4th of July. Συγκεκριμένα των 13 αποικιών εν προκειμένου, αλλά βέβαια με τα επιτάκια. Οι οποίες εξελίχθηκαν σε πολιτείες και εξελίχθηκαν σε Ηνωμένες και εξελίχθηκαν σε 51. Να πούμε ότι χθες η Σίλβια είχε ένα πολύ ενδιαφέρον αφιέρωμα
για την ανεξαρτησία, τη διακήρυξη της ανεξαρτησίας, το ίδιο και ο Father Eugene Papas στο αγγλόφωνο πρόγραμμα, στο Matters of Conscience, και σήμερα στην Κυριακάτικη έκδοση θα ακούσουμε τον καθηγητή Ευάγγελο Αθανασόπουλο να μιλάει περισσότερο για το στρατιωτικό σκέλος του πολέμου της ανεξαρτησίας. Διότι το Cosmos FM δεν είναι απλό ραδιόφωνο, είναι πανεπιστήμιο, φίλες και φίλοι. Δηλαδή, θέλετε να μάθετε ιστορία? Cosmos FM. Θέλετε να μάθετε στρατιωτική ιστορία? Cosmos FM. Θέλετε να μάθετε ηθική... καλά, πήγα να πω ηθικά μηνυκομάχια. Θέλετε να μάθετε την ηθική διάσταση των πραγμάτων? Cosmos FM. Ό,τι και να θέλετε να μάθετε, εδώ θα το μάθετε. Νομίζω πρέπει να αρχίσουμε να δίνουμε πτυχία, Σίλβια. Έτσι πιστεύω και εγώ. Ναι. Θα κάνουμε εξετάσεις. Απόφυτος Cosmos FM. Αλλά πρέπει να βρούμε έναν τρόπο να δούμε αν μας ακούνε. Μας ακούνε, δεν μας ακούνε. Τα λέμε τζάμπα, δεν τα λέμε. Ξέρεις, πρέπει κάπως να το ελέγξουμε αυτό. Παιδιά, 7-18-2-0-4-8-9-0-0. Μας ακούει κανείς? Ακούει. Μην τα λέμε τζάμπα καλοκαιριάτικα. Γιατί, παιδιά, εγώ κοιμόμουν τώρα. Ενώ, με πυροσβέστες. Στο 3 ξέρουν να μετράνε όλοι στα μικρόφωνα. Κάτι λέει αυτό για τους μικροφωνιάδες. Ναι, μέχρι το 3. 1-2-3. 1-2-3. Πες 4-5-6, ρε παιδί μου. Τέλος πάντων. Λοιπόν, Κυριακή της, συγγνώμη, χθες Σάββατο 4 Ιουλίου, Εθνική Ανεξαρτησία, πάμε να ακούσουμε ένα τραγούδι για την Αμερική, ένα τραγούδι που υμνεί την Αμερική, για να μπούμε έτσι σε αυτή την εορταστική διάθεση και επανερχόμαστε δρυμύτεροι. America the Beautiful, λοιπόν, από τον Ray Charles. Αυτό είναι ένα τραγούδι κλασικό, το έχουν ερμηνεύσει πάρα πολύ. Την ερμηνεία του Ray Charles πάντα τη βρίσκω έτσι... Έχει μια ψυχή όταν το ερμηνεύει ο Ray Charles. Αυτό το πολύ γνωστό τραγούδι, ύμνος προς την Αμερική. Εθνική Ανεξαρτησία, λοιπόν, η διακήρυξη της Εθνικής Ανεξαρτησίας είναι ίσως, Σίλβια, από τα πιο σημαντικά ντοκουμέντα της ανθρώπινης ιστορίας. Αξίζει, όσοι δεν το έχετε μελετήσει, γιατί δεν είναι απλά να το διαβάσεις, όσοι δεν το έχετε μελετήσει, αξίζει τον κόπο να το μελετήσετε, γιατί... Η χθεσινή έκδοση των New York Times, όπως κάθε χρόνο, έχει ολόκληρη την διακήρυξη της ανεξαρτησίας στο πιστόφυλλο. Οπότε μπορείτε, εάν δεν έχετε την ευκαιρία ως τώρα να το διαβάσετε, να το διαβάσετε εκεί. Και όχι στα καλλιγραφικά που ενδεχόμενως καμιά φορά είναι λίγο δυσανάγνωστα, αλλά σε τύπωμα της εφημερίδας, κανονικό. Και όσοι δεν έχετε μεγάλη ευκαιρία στα αγγλικά, υπάρχει μια μετάφραση στο διαδίκτυο, μια μετάφραση που έγινε από μια ομάδα Ελλήνων πριν μερικά χρόνια. Στην ομάδα αυτή είναι και ο δικός μας ο τέος παραγωγός του προγράμματος αυτού, ο Μάνος ο Μακράκης. Είναι ο Σπύρος Αγγελόπουλος, ο Κωνσταντίνος Γιαννούλης, ο Λεωνίδας Ηρακλιώτης, ο Γιάννης Παπαδόπουλος, ο Χρήστος Σαμαράς και ο Μάνος Μακράκης, που δουλέψαν ομαδικά και μετέφρασαν όλη τη διακήρυξη της ανεξαρτησίας. Οπότε μπορεί και είναι μια πολύ πιστή, ως προς το πνεύμα βέβαια του εγγράφου, της διακήρυξης. Θέλω να διαβάσω, Σίλβια, 2-3, είναι πάρα πολύ μεγάλη, να διαβάσουμε όλο το ραδιόφωνο, δεν είναι αντιραδιοφωνικό, αλλά θέλω να διαβάσουμε λίγο την αρχή και το τέλος. Okay. Λέει, λοιπόν, δεχόμαστε τις εξής αλήθειες ως αυταπόδεικτες, πως όλοι οι άνθρωποι δημιουργούνται ίσοι και πρικίζονται από τον δημιουργό τους με συγκεκριμένα απαραβίαστα δικαιώματα, μεταξύ των οποίων είναι το δικαίωμα στη ζωή, το δικαίωμα στην ελευθερία και το δικαίωμα στην επιδίωξη της ευτυχίας. Πως για να εξασφαλιστούν αυτά τα δικαιώματα ιδρύονται κυβερνήσεις μεταξύ των ανθρώπων, αντλώντας τις εύλογες εξουσίες τους από την συνένεση των κυβερνημένων. Αυτή η αρχή είναι πρώτη φορά που εκφράζεται με αυτόν τον τρόπο στην ιστορία της ανθρωπότητος, ότι δηλαδή η κυβέρνηση αντλεί την εξουσία από τους κυβερνόμενους και όχι από το Θεό ή από το βασιλιά ή από κάποια άλλη εξωτερική δύναμη. Και
πως όποτε μια μορφή κυβέρνησης γίνεται καταστροφική για τους σκοπούς αυτούς, είναι δικαίωμα του λαού να την αλλάξει ή να την καταργήσει και να εγκαταστήσει νέα κυβέρνηση, θέτοντας τα θεμέλια της σε τέτοιες αρχές και οργανώνοντας τις εξουσίες της σε τέτοια μορφή, ώστε να φανεί πιθανότερο να επιφέρει την ασφάλεια και την ευτυχία του. Δηλαδή, η ασφάλεια και η ευτυχία του λαού είναι οι θεμελιώδεις αξίες που εγκαθιδρύουν τις κυβερνήσεις και από εκεί αντλούν τη δύναμή τους. Και θα διαβάσουμε και την τελευταία παράγραφο. Θέλετε να διαβάσει εσύ, Σίλβια, που διαβάσει και διαβάσω. Δεν διαβάζω πιο ώρα, αλλά εν πάση περιπτώσει. Λοιπόν, συνεπώς, εμείς οι αντιπρόσωποι των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής, αφού συγκαλέσαμε Γενική Συνέλευση, επικαλούμενοι τον υπέρτατο κριτή του κόσμου ως μάρτυρα των προθέσεών μας, διακηρύσουμε και δηλώνουμε επισήμως, στο όνομα και με την εξουσία του αγαθού λαού των απίκων αυτών, ότι αυτές οι Ηνωμένες Απικίες αποτελούν και δικαιωματικά οφείλουν να αποτελέσουν ελεύθερες και ανεξάρτητες πολιτείες, ότι απαλλάσσονται από κάθε πίστη και υποταγή προς το Βρετανικό στέμα και ότι κάθε πολιτικός δεσμός μεταξύ αυτών και του Βρετανικού κράτους λύεται και πλέον δεν υφίσταται. Και ότι, με συγχωρείτε, και ότι ως ελεύθερες και ανεξάρτητες πολιτείες έχουν πλήρη ισχύ να κηρύξουν πόλεμο, να συνομολογήσουν ειρήνη, να συνάψουν συμμαχίες, να καθιερώσουν εμπόριο και να προβούν σε κάθε είδους συμφωνίες και ενέργειες που χαρακτηρίζουν τα ανεξάρτητα κράτη. Και προστήριξη αυτής της διακήρυξης, έχοντας ακλόνητη πίστη στην προστασία της θείας πρόνοιας, αμοιβαία δεσμεύουμε μεταξύ μας τις ζωές μας, τις περιουσίες μας και την ιερή τιμή μας. Όπως είπε και ο Στέλιος νωρίτερα, πρόκειται για ένα από τα πιο χαρακτηριστικά κείμενα και ένα από τα πιο από τα κείμενα που από τη θεωρία πέρασαν στην πράξη τις αρχές του διαφωτισμού. Τις αρχές δηλαδή ακριβώς, που ουσιαστικά έλεγαν ότι οι άνθρωποι είναι αυτόβουλοι, ότι έχουν δικαίωμα προς την επιδίωξη της ελευθερίας τους και της ευτυχίας τους και ότι, είναι, και ότι η εξουσία πηγάζει από τους ίδιους τους εξουσιαζόμενους και όπως είπε και ο Στέλιος νωρίτερα, ούτε από το Θεό, ούτε από τη Βασιλεία, ούτε από υπερφυσικές δυνάμεις. Είναι ένα εξαιρετικό κείμενο που ουσιαστικά έφερε την ενηλικίωση της ανθρωπότητας με κάποιο τρόπο σε ό,τι αφορά τουλάχιστον τα πολιτικά πράγματα. Το γεγονός δηλαδή ότι οι ίδιοι πολίτες ήταν υπεύθυνοι προκειμένου να επιδιώξουν όχι μόνο την ευτυχία και την ευζοία τους και την ελευθερία τους, αλλά να διαμορφώσουν τις κυβερνήσεις αυτές που με τον καλύτερο τρόπο θα τους προστατεύσουν και θα τους παράσχουν αυτού του είδους τα δικαιώματα. Αυτό το κείμενο αποτέλεσε φάρο, οδηγό και ανιχνευτή όλης της ανθρωπότητας, γιατί σιγά σιγά άρχισαν και άλλες κυβερνήσεις, άρχισαν και άλλοι λαοί να ξεσηκώνονται και να οργανώνουν το κράτος και την κυβέρνηση σύμφωνα με αυτές τις αρχές. Και στην Ελλάδα γίνονται πολλές αναφορές, όταν ιδρύεται το ελληνικό κράτος, γίνονται πολλές αναφορές στην διακήρυξη της Αμερικανικής Ανεξαρτησίας. Βέβαια, είναι πολύ ενδιαφέρον ότι οι πατέρες του έθνους, αυτοί οι γίγαντες διανόησης και μόρφωσης, ο Τόμας Τζέφερσον, ο Αλεξάνδερ Χάμιλτον, ο Μπέντζαμιν Φράγκλιν, ο Τζον Χάνκοκ και άλλα τόσα ονόματα από τα οποία είναι πολύ γνωστά, ήταν όλοι ελληνομαθείς, ήταν όλοι ελληνομορφωμένοι, είχαν διαβάσει οι περισσότεροι τους κλασικούς Έλληνες, Πλάτων, Αριστοτέλη, και ένα μεγάλο μέρος των αρχών για τις οποίες έβαλαν στην διακήρυξη της ανεξαρτησίας ανάγονται στους αρχαίους αυτούς φιλοσόφους. Και εδώ τώρα, για να πούμε, να βάλουμε τα πράγματα σωστή τους διάσταση, χωρίς να θέλω να μειώσω την ελληνική, το ελληνικό background, ας πούμε, το αρχαιοελληνικό background της ανεξαρτησίας, αυτό ήταν απόρρια του γεγονότος ότι η Ευρώπη, κατά την περίοδο του διαφωτισμού, μια περίοδο που η Ελλάδα βρίσκονταν υπό τουρκοκρατία και σκοτάδι, είχε ανακαλύψει εκ νέου τους αρχαιούς Έλληνες φιλοσόφους. Δηλαδή, ακριβώς, η αρχαιοελληνική γνώση πέρασε στους Αμερικανούς πατέρες του έθνους μέσα από τον ευρωπαϊκό διαφωτισμό, που κατά την περίοδο εκείνη, από τους εγκυκλοπαιδιστές και μετά, άρχισε να αναπτύσσει και να μαθαίνει περισσότερο τα της αρχαιοελληνικής φιλοσοφίας και γραμματείας. Ακριβώς. Λοιπόν,
Πάμε να ακούσουμε ένα ακόμα τραγούδι. Δηλαδή, συγγνώμη τώρα. Τζάμπα μάθημα, παιδιά. Τζάμπα μάθημα. Που να πηγαίνατε οπουδήποτε θα πληρώνετε και εγώ δεν ξέρω πώς. Και εμείς σημειώσεις τζάμπα, κρατάτε. Σημειώσεις έτσι, θέλουμε. Θα κάνουμε έλεγχο στο τέλος, προσέχετε. Δεν ήμουνα. Είχα διαλέξει δύο τραγούδια, Σιλβία, για την ημέρα της Ανεξαρτησίας και βασανιζόμουν ποιο από τα δύο να βάλουμε. Και στο τέλος λέω, δε βαριέσαι, ας τα βάλουμε και τα δύο. Εντάξει. Λογικό δεν είναι. Όλοι. Έτσι πάμε να ακούσουμε το επόμενο. Είναι σαν να σου λένε, μία μπάλα παγώτα ή δύο. Και σκέφτεσαι θερμίδες. Βάλε τρία. Τι έμας, καλά. Δεν ακούει το Στέλιο. Δεν ακούς το Στέλιο. Στέλιο, το μικρόφωνο σου είναι κλειστό. Παιδιά, διότι είναι ζωντανή εκπομπή και κάνουμε έλεγχο. Στέλιο, για μίλα να σε ακούσει λίγο ο Άλεξ. Όχι, ούτε εγώ δεν σε ακούω, ούτε ο Άλεξ δεν σε ακούει. Κάτι έκανες. Λοιπόν, να σας πω, περίμενε τώρα να δούμε. Αυτό που προσπαθούσε να σας πει ο Στέλιος, και το έχω γιατί το έχει γράψει ο ίδιος, δεν είναι δικά μου αυτά τα λεγόμενα, αλλά θα σας τα πω έτσι όπως τα έγραψε. Λοιπόν, λέει ο Στέλιος, αυτό το Σάββατο στο πάρκο στις 4 Ιουλίου έπρεπε να αποφύγουμε να αγγίξουμε ο ένας τον άλλον, αλλά τίποτα δεν μας εμπόδιζε να πλώσουμε τα χέρια μας και να αγγίξουμε νοερά. Μία πραγματική γιορτή που μας υπενθυμίζει ποιοι είμαστε, τι μπορούμε να πετύχουμε και τι εναπόκειται σε εμάς να διασφαλίσουμε ότι οι καλύτερες μέρες βρίσκονται μπροστά μας. Αυτά τα ωραία λέει ο Στέλιος, για να δούμε αν μπορεί να τα πει κιόλας δια του δικού του στόματος. Για πες. Όχι. Όχι. Λοιπόν, ξέρετε τι προτείνω. Αφού έχουμε όλη αυτή την ωραία σκαλέτα και έχουμε ένα σωρό να πούμε και θα σας πούμε σε λίγο για τον ιό, πάμε στο επόμενο τραγούδι να κάνουμε εμείς ένα sound check να δούμε τι γίνεται και αμέσως μετά επιστρέφουμε και θα πούμε πώς είναι η ζωή με τον κορονοϊό, μια κρίση που συνεχίζει να βρίσκεται σε εξέλιξη και θα έχουμε πολλά να πούμε και ενδιαφέροντα. Πάμε, Άλεξ, στο επόμενο τραγούδι για να κάνουμε τους ελέγχους μας. Κάτω από τον ίδιο ουρανό τα αστέρια στήσανε χορό σαν ένα καρδιοχτύπι, μια ζωή πιο φωτεινή, μια Ελλάδα γαλανή, αυτή που μου ανήκει. Τα χρόνια γίνανε πουλιά, πέτανε μες στην παγωνιά και ψάχνουνε πατρίδα. Μια φωνή απ' τα παλιά και η αγάπη σου φωλιά, μαχαίρι και ελπίδα. Κάτω απ' τον ίδιο ουρανό απόψε δίνομαι, δε παραδίνομαι. Εγώ είμαι εσύ και εσύ εγώ, τον ίδιο έχουμε Θεό. Αναβοσβήνομαι όσο αφήνομαι τον ηρωμένη. Απόψε δώσε μου φτερά, έλα να ακούσουμε ξανά της γης το αηδόνι. Λατιά να ανοίξουμε πανιά, οι δυο μαζί όπως παλιά, δεν είμαστε πια μόνοι. Κατά απ' τον ίδιο ουρανό απόψε δίνομαι, δεν παραδίνομαι. Εγώ είμαι εσύ και εσύ εγώ, τον ίδιο έχουμε Θεό. Αναβοσβήνομαι
απ' τον ίδιο ουρανό. Απόψε δίνομαι, δεν παραδίνομαι. Εγώ είμαι εσύ κι εσύ εγώ. Τον ίδιο έχουμε Θεό. Επιστρέφουμε, ζητούμε συγγνώμη, ένα μικρό τεχνικό πρόβλημα. Αυτά γίνονται, να μην ξεχνάμε πως εκπέμπουμε για την ώρα από τα δορυφορικά, από τους δορυφορικούς ραδιοθαλάμους και έχουμε τον Άλεξ Αγισηλάου στην Αστόρια, στο κεντρικό στούντιο Δημητρίου και Γεωργίας Καλοειδή, να μας συντονίζει. Έτσι λοιπόν ακούσαμε το τραγούδι προηγουμένως, το 4th of July, που όπως είπες Σίλβια, δεν μπορούμε πλέον να αγγιζόμαστε, αλλά μπορούμε να νοερά να αγγίξουμε τους συνανθρώπους μας. Αυτό που με προβληματίζει λίγο, Σίλβια, ναι, και αγαπημένοι μου ακροατές, είναι ότι και μακριά από μας κάθε κινδυνολογία, κάθε καταστροφολογία, δεν είναι ο ρόλος μας να πανικοβάλλουμε το ακροατήριο, αλλά τουλάχιστον εγώ εισπράττω μια χαλαρότητα. Υπάρχει. Εισπράττω ότι δεν έχουμε πάρει στα σοβαρά αυτό που γίνεται, δηλαδή το ότι ζούμε έναν λοιμό. Αυτό που λέμε πανδημία, παλιότερα στα αρχαία ελληνικά λεγόταν λοιμός. Και όσοι από εσάς πάτε συχνά στην εκκλησία, θυμάστε μάλλον όταν κάνει τη δέηση ο παπάς, λέει «έτι δεόμεθα υπέρ του διαφυλαχθήνε την Αγίαν Εκκλησίαν ταύτην, την πόλη ταύτην και πάσαν πόλην και χώραν, από λοιμού, λοιμού, σεισμού, κανταποντισμού, πυρός, μαχαίρας, επιδρομής αλλοφύλων, εμφυλίου πολέμου και εφνιδίου θανάτου». Ο λοιμός, κατά τη δέηση αυτή, είναι στην κορυφή των καταστροφών από τους οποίους ζητάει ο ιερέας προστασία. Λοιμού, λοιμού. Έχει, και το λέει δύο φορές, γιατί ο ένας λοιμός είναι με όμικρον γιώτα, που είναι η αρρώστια, η πανδημία. Εξού και λίμωξη. Και άλλος λοιμός είναι με γιώτα που σημαίνει πείνα. Εξού και λιμοκτονία. Ο λοιμός λοιπόν, παιδιά, είναι πριν τον καταποντισμό, πριν την πειρά, πριν την επιδρομή αλλοφύλων, πριν τους εμφυλίους πολέμους, είναι δηλαδή στην κορυφή. Ο λοιμός είναι πολύ, μα πάρα πολύ σημαντική καταστροφή. Δεν έχουμε νομίζω συνειδητοποιήσει τι είναι λοιμός. Στέλιο, δεν... Okay. Δεν διαφωνούμε επί της αρχής, αλλά συμβαίνει το εξής, έχω την αίσθηση. Είμαστε αντιμέτωποι ως κοινωνία, ως παγκόσμια κοινωνία, με μια ιατρική κρίση σε εξέλιξη. Οι πληροφορίες που δεχόμαστε σε σχέση με το τι συμβαίνει, το πώς αντιμετωπίζεται αυτό που συμβαίνει, το ποια είναι η ακριβής φύση του, το πόσο θανατηφόρος είναι, το ποιες είναι οι δυνατότητες αντιστάσεως, αντιδράσεως και προφύλαξης. Όλα αυτά είναι εν εξελίξη και είναι λογικό να είναι εν εξελίξη, γιατί βρίσκεται η ανθρωπότητα αντιμέτωπη με αυτή την κατάσταση ουσιαστικά εδώ και 6 μήνες. Σήμερα μόλις έχουμε άρθρα στις εφημερίδες τα οποία λένε ότι ίσως οι πρώτες μας αντιδράσεις προς την αντιμετώπιση του κορονοϊού, ως προς την ιατρική αντιμετώπιση του κορονοϊού, ενδεχομένως δεν ήταν οι καλύτερες, και είναι λογικό. Σήμερα έχουμε άρθρα... Ήταν κάτι άγνωστο. Ακριβώς, ακριβώς. Με αυτό ακριβώς λέω, ότι όσο εξελίσσεται η κατάσταση και όσο έχουμε τόσες πάρα πολλές πληροφορίες, τόσο είναι λογικό το ότι πάρα πολλοί συμπολίτες μας και εμείς οι ίδιοι βρισκόμαστε απέναντι στην κατάσταση με μια σχετική
με ένα σχετικό μούδιασμα, γιατί δεν ξέρεις. Είναι πάρα πολύ δύσκολο για έναν άνθρωπο ο οποίος έχει να αντιμετωπίσει τη δική του καθημερινότητα, που έχει να αντιμετωπίσει τις ανασφάλειες της δουλειάς του, γιατί βρισκόμαστε και σε μια οικονομική κρίση εξαιτίας του κορονοϊού τεράστια. Φυσικά. Για έναν άνθρωπο ο οποίος έχει να σκεφτεί πώς θα προφυλάξει την οικογένειά του και τους δικούς του ανθρώπους, πώς θα διαμορφώσει τη δική του ζωή μέσα στο νέο πλαίσιο αυτής της πανδημίας και δέχεται ένα καταιγισμό πληροφορίας, κάποιες αξιόπιστες, κάποιες δυστυχώς εξαιρετικά αναξιόπιστες. Όταν λοιπόν συμβαίνουν όλα αυτά, δεν είναι περίεργο το ότι αποκτάς ή μεγάλο μέρος των πολιτών αποκτούν μίας μορφής, όχι ανοσία, ουδετερότητα. Θέλει το μάτι να παίζεις με τα ακουστικά σου, γιατί περνάει στο μικρόφωνο σου ο θόρυβος από το γέννη σου. Δεν παίζω, απλά κουνιέμαι. Ναι, μην κουνιέσαι, ακίνητος. Ακίνητος. Γέρθει το. Έτσι. Λοιπόν, θέλω να πω αυτά που λες είναι ουσιαστικά και δεν διαφωνεί κανένα, Σίλβια. Εκεί όμως που εγώ έχω αντιρρήσεις, βλέπω με τι προχειρότητα ένα πολύ μεγάλο μέρος του κόσμου αντιμετωπίζει το θέμα της προστασίας του προσώπου, δηλαδή αυτό που λέμε μάσκες, το οποίο έχει γίνει πολιτικό θέμα. Αυτό είναι ανοησία. Αυτό δεν το καταλαβαίνω καθόλου. Ναι, αλλά αυτό που δεν καταλαβαίνω καθόλου είναι με ποια αρχή μπορεί το κράτος να σου επιβάλλει να βάλει ζώνη ασφαλείας και να σου δώσει πρόστιμο αν δεν φοράς ζώνη ασφαλείας, και καλά κάνει, και δεν σου επιβάλλει να φορέσεις κάλυμα προσώπου, το οποίο προστατεύει εκατοντάδες άτομα στον περίγυρό σου από πιθανή μόλυνση που μπορείς να έχεις. Αξίζει να σημειωθεί ότι και το θέμα της ζώνης ασφαλείας. Να μην σε ξεπερνάει, είναι λογικό. Γιατί και το θέμα της ζώνης ασφαλείας, που τώρα σήμερα το θεωρούμε αυτονόητο και ένα από τα βασικότερα μέτρα προστασίας μας όταν βρισκόμαστε στους δρόμους, πέρασε από τεράστια κύματα και τεράστια διαδικασία και απίστευτο debate. Ο Νέιντερ, όταν το προώθησε ως μέσο προστασίας καταναλωτή, γιατί περί αυτού πρόκειτο, τεράστιες αντιδράσεις αντιμετώπισε από την αυτοκινητοβιομηχανία, από αυτούς που έλεγαν ότι είναι δικαίωμά μου να είμαι άνετος όσο θέλω να είμαι. Δεν είναι περίεργο. Οι ζυμώσεις αυτές, απλώς ξεχνάμε ότι μέχρι να φτάσουμε στις ζώνες υπήρχαν πολιτικές ζυμώσεις και κοινωνικές ζυμώσεις και έπρεπε να φτάσει η κοινωνία σε ένα σημείο κρίσιμης μάζας που να αντιμετωπίσει αυτό το πράγμα ως μια πραγματικότητα. Το ίδιο. Ναι, αλλά μέχρι να φτάσουμε στην κρίσιμη μάζα, Σίλβια, θα έχουν σκοτωθεί εκατομμύρια άτομα. Αυτό είναι το πρόβλημα. Αυτό είναι που δεν συνειδητοποιούμε. Υπάρχει ένα άρθρο στον Economist, και ο Economist δεν είναι ατυχαίο περιοδικό, ούτε δημοσιεύει στοιχεία τα οποία δεν είναι διπλοτσεκαρισμένα. Λοιπόν, έχει στις 2 Ιουλίου, νομίζω, είχε ένα άρθρο Economist, το οποίο είναι πραγματικά ανησυχητικό. Έως και 3,7 εκατομμύρια νεκροί από κορονοϊό μέχρι την άνοιξη του 2021 δείχνει μια σημαντική καινούρια έρευνα. Λοιπόν, η οποία είναι έρευνα και... η οποία προέκυψε από το MIT, να πούμε. Δηλαδή ακριβώς. Είναι πάρα πολύ σοβαροί οργανισμοί, οι οποίοι έχουν πείρα και γνώση για τον τρόπο με τον οποίο κινούνται οι επιδημίες και διαδίδονται οι επιδημίες. Δεν είναι μια πολιτικά εκκινούμενη εκτίμηση. Έχει να κάνει με επιστημονικά δεδομένα. Και ίσως έχει έρθει η ώρα ως κοινωνία να επαναφέρουμε τους επιστήμονες στο βάθρο που τους αξίζει. Οι άνθρωποι αυτοί έχουν φάει τη ζωή τους για να μελετήσουν, να μάθουν, να προστατεύσουν. Η κυρία Σούλα από το Facebook δεν είναι επιστήμονας απαραίτητα, εκτός αν είναι επιδημιολόγος, δεν έχει άποψη και δεν μπορεί να έχει άποψη για το πώς προστατεύεται κανείς καλύτερα από τον κορονοϊό. Καλό είναι οι απόψεις να εκφράζονται από τους γνωρίζοντες. Οι υπόλοιποι μη γνωρίζοντες θα σιωπούμε. Και αυτό είναι μεγάλη αλήθεια. Οι μη γνωρίζοντες να ακολουθούμε τους γνωρίζοντες. Έτσι λειτουργεί ο κόσμος. Δεν μπορείς να θεωρείς την επιστημονική άποψη σαν μία ακόμα άποψη. Δεν μπορείς να λες υπάρχει η άποψη ότι η γη είναι σφαιρική και υπάρχει και η άποψη ότι η γη είναι επίπεδη. Όχι, δεν είναι απόψεις αυτές. Δεν είναι απόψεις. Δεν μπορείς να λες ότι υπάρχει άποψη πως η μέρα έχει 24 ώρες και υπάρχει και η άποψη πως η μέρα έχει 26 ώρες. Δεν είναι άποψη ότι η μέρα έχει 26 ώρες. Λοιπόν, ας τα ξεκαθαρίσουμε αυτά. Ξέρω πως πήραμε αρκετό χρόνο μιλώντας, αλλά το θέμα είναι πάρα πολύ σημαντικό. Μακριά, επαναλαμβάνω, κάθε κινδυνολογία και καταστροφολογία. Αλλά αν δεν πάρουμε σοβαρά. Προσέξτε, και προσέξτε όχι μόνο για εσάς.
προσέξτε και για τους άλλους. Προσέξτε για αυτούς που πάσουν από χρόνια νοσήματα. Προσέξτε για αυτούς οι οποίοι βρίσκονται σε ομάδες υψηλού κινδύνου. Δεν προσέχετε μόνο για τον εαυτό σας όταν φοράτε τη μάσκα. Προστατεύετε τη γιαγιά σας, τη μαμά σας, τον μπαμπά σας, το παιδί σας που ίσως έχει κάποιο πρόβλημα, το ανήψη σας. Τον ίδιο σας τον εαυτό. Προστατευτείτε και προστατεύστε τους άλλους. Είναι θέμα κοινωνικής ευθύνης. Και επανερχόμαστε σε αυτό που γιορτάζαμε χτες κιόλας. Ότι ο πολίτης είναι προσωπικά υπεύθυνος για την εύρυθμη λειτουργία του κράτους του. Έτσι είναι τα πράγματα. Ακριβώς. Και αυτή τη στιγμή γίνονται πολλές πρόοδες στην επιστήμη. Να πούμε ότι οι μέθοδοι που ανακάλυψαν ότι η μέθοδος της διασωληνώσεως δεν είναι πιο αποτελεσματική. Δίνεται οξυγόνο πολύ πριν τη διασωλήνωση και έχουν μειωθεί στην Μεγάλη Βρετανία, παραδείγματος χάρη, οι θάνατοι στις μονάδες συντατικής θεραπείας από το 12% που ήταν τέλη Μαρτίου στο 4% στα μέσα Μαΐου. Κάνει επιστήμη πρόοδους. Θα έχουμε τελικά και φάρμακο, θα έχουμε τελικά και εμβόλιο, αλλά μέχρι να φτάσουμε σε αυτό το σημείο, οι μόνες αποτελεσματικές μέθοδοι είναι η προστασία προσώπου και οι αποστάσεις. Αυτά τα δύο. Προστασία προσώπου και αποστάσεις. Ας τα τηρήσουμε αυτά, τουλάχιστον να μειωθούν οι εκατόμβες των νεκρών που διαβάζουμε κάθε μέρα και ιδιαίτερα εδώ στις Ηνωμένες Πολιτείες που δυστυχώς έχει πάρει μια πρωτιά πάρα πολύ δυσάρεστη. Εν τω μεταξύ, κάτσε δύο λεπτά μόνο να πω. Εν τω μεταξύ, παιδιά, υπάρχει όλο αυτό, αλλά υπάρχει και η ανοησία. Διαβάζω ότι ομάδες νεαρών οργανώνουν κορώνα πάρτις και δίνουν χρήματα σε όποιον κολλήσει. Παιδιά, δηλαδή, εντάξει. Κάπου η επιστήμη σηκώνει τα χέρια ψηλά. Και λέει, είδες, αυτό είδες, φυσική την επιλογή. Είδες την έκφραση του Άλεξ μόλις το είπες αυτό. Ναι. Παιδιά, ο Άλεξ μια χαρά ωραία αγόρι, αλλά έχει επίσης φανταστικές εκφράσεις. Όταν ακούει πράγματα, είναι συμμετέχει στην εκπομπή με τις εκφράσεις του. Και έχουμε έτσι ένα βαρόμετρο. Τι λέμε, λέμε εντάξει, δεν λέμε εντάξει, ξέρουμε τι γίνεται. 7-18-2-0-4. Ο Άλεξ είχε την έκφραση σωστή. 7-18-2-0-4-8-9-0-0 το τηλέφωνο μας, φίλοι μου. Έχουμε και το ηλεκτρονικό μας ταχυδρομείο, δικά μας papaki@gmail.com. Μπορείτε να στείλετε μήνυμα. Θα το διαβάσουμε σούμπιτο. Έρχεται κατευθείαν εδώ πέρα. Καλημέρα να πούμε στο Γιάννη του Γεωργά, ο οποίος μας λέει καλημέρα και μας δίνει πολλές πληροφορίες σχετικά με την διακήρυξη της ανεξαρτησίας και τις γνώσεις και τις φιλοσοφικές αρχές που αποτέλεσαν τη βάση της. Λοιπόν, για να δούμε εδώ. Δεν μας έχει έρθει κάτι. Ο Henry Maine είπε πως εκτός από τις τυφλές δυνάμεις της φύσης δεν υπάρχει τίποτα σε αυτόν τον κόσμο που να κινείται και να μην έχει ελληνική προέλευση. Εντάξει, ίσως είναι λίγο παρατραβηγμένο, αλλά σίγουρα η Ελλάδα έχει παίξει πολύ σημαντικό ρόλο. Ο Ζαχαρίας λέει, εμένα ο πρόεδρος λέει να μην φοράω μάσκα και αυτό κάνω. Δεν είπε ο πρόεδρος να μην φοράμε μάσκα, παιδιά, να μην αλλάζουμε τα πράγματα. Απλά ο πρόεδρος έχει αποφασίσει να μην φοράει μάσκα, που κατά τη γνώμη μου είναι λάθος, γιατί αν έδινε εκείνος το παράδειγμα, θα ήταν νομίζω πολύ καλύτερα. Όπως είπε και ένας, δεν θυμάμαι ποιος σχολιαστής, στην τηλεόραση, αν ήταν έξυπνο το Ρεπουμπλικανικό Κόμμα, θα έριχνε με ελικόπτερα εκατομμύρια μάσκες Make America Great Again, κόκκινες μάσκες, και θα τις φορούσε όλος ο κόσμος. Λοιπόν, μην δίνεις ιδέες, σταμάτα. Πάμε, παιδιά, να ακούσουμε ένα τραγούδι. Θα κάνουμε ένα quiz. Α, ναι. Θα κάνουμε ένα quiz. Γιώργο Γκίκα που μας βοηθά στα τηλέφωνα. Άκου, quiz έρχεται, ετοιμάσου. Καταιγισμός τηλεφώνων, ετοιμάσου. Λοιπόν, θα ακούσουμε ένα τραγούδι, ναι, στα ισπανικά. Αχα. Το τραγούδι όμως αυτό είναι γνωστό. Είναι ένα ελληνικό τραγούδι, το οποίο διασκευάστηκε και πολύ πρόσφατα, αυτή τη βδομάδα νομίζω, έκανε το ντεμπούτο του στα ισπανικά. Ναι. Θέλουμε να μας πάρετε τηλέφωνο στο 718-204-8900 και να μας πείτε ποιος είναι ο τίτλος του τραγουδιού στα ελληνικά. Πάμε να το ακούσουμε στα ισπανικά και περιμένουμε τον τίτλο. Κερδίζουν τίποτα ή απλώς τους λέμε έτσι. Θα κερδίσετε ένα CD. Όποιος το βρει θα κερδίσει ένα CD. Αυτά είναι. Acercas un poco más, apenas puedo verte, en mis brazos retenerte.
corriendo hacia mí, buscas pasión. No existe ya el dolor, nació el amor. A ti dedicaré toda mi vida, las horas a tu lado serán mías. Ya ni idea si el beso que nos une en tus labios perdure. Que digan que he pecado yo sin fin. El mundo es más hermoso, vivo por Ακούσαμε ένα τραγούδι του Μίμη Πλέσα, «A ti dedicare toda mi vida». Προσέξτε, ισπανική προφορά. «A ti dedicare toda mi vida». Έτοιμος είσαι για τις σταυρομαχίες. Ένα τραγούδι που το ακούσαμε, περίμενε. «Αφιερώνω όλη τη ζωή μου σε σένα», παρεμπιπτόντως, μετάφραση. Α, είδες, άμα ξέρεις τα ισπανικά, ρε παιδί μου, άμα είσαι... Λατινογενής. Λατινογενής γλώσσες είναι όλες... Σωστά. Τι τα πήρε με τα... Τα πτυχία. Έλα, ντε. Και η μαμά μου και ο μπαμπάς μου καμιά φορά να ρωτιούνται. Λοιπόν, ακούσαμε αυτό το τραγούδι, «A ti dedicare toda mi vida», από τη Ροζάνα Μαλιάν. Η Ροζάνα Μαλιάν είναι μια κουβανή τραγουδίστρια, ερμηνεύτρια που κάνει καριέρα στην Ελλάδα. Και το τραγούδι είναι το πολύ γνωστό «Αν είναι η αγάπη αμαρτία», ένα τραγούδι του μεγάλου Έλληνα μουσουργού Μίμη Πλέσα. Από ό,τι βλέπω εδώ, η Αφροδίτη Ντάνιελ και... Αφροδίτη, τώρα, αυτό είναι αθέμητος ανταγωνισμός, διότι άμα δεν γνωρίζει η καλλιτέχνη, ποιος δεν γνωρίζει. Η οποία το έχει τραγουδήσει πολλές φορές και η Στέλλα Γιωργά. Και η Στέλλα Γιωργά βρήκανε την απάντηση. Παιδιά, προσπαθήστε να βρείτε το βίντεο «A ti dedicare toda mi vida» με τη Ροζάνα Μαϊλάν. Γιατί στο βίντεο παίζει πιάνο ο ίδιος ο αϊθαλής Μίμης Πλέσας. 96... Και ζωζό σαπουτζάκι. Καλά να είναι οι άνθρωποι, δεν περνάει ο χρόνος από πάνω τους. 96 ετών, παρακαλώ. Και είναι πάρα μα πάρα πολύ ενδιαφέρον και πολύ όμορφο αυτό το βίντεο. Βλέπεις τη ματιά του Μίμη Πλέσα όπως κοιτάζει την ερμηνεύτρια, όλο στοργή. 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 Κοιτάει. Στοργή, το βλέπεις αυτό.
Είναι πάρα πολύ ωραίο. Πριν και δεν προλάβαμε λόγω Τσαχπίνης είναι ο πλέσας, αυτό έχω να σας πω εγώ. Τσαχπίνης. Λόγω των τεχνικών προβλημάτων δεν προλάβαμε να πούμε ότι πριν ακούσαμε την Άλκη στην Πρωτοψάλτη σε ένα ολοκένουργιο τραγούδι του Κουτιού. Γιατί εμείς εδώ παρουσιάζουμε όλα τα καινούργια τραγούδια. Όλα. Ακούσαμε το «Δώσε μου φτερά», ένα τραγούδι που έγραψε ο Ανδρέας Κατσιγιάννης σε στίχους Κώστα Μπαλαχούτη. Ο Ανδρέας Κατσιγιάννης, όπως ξέρετε, είναι ο ηγέτης της Εστουδιαντίνας της Νέας Ιωνίας. Ένα εκπληκτικό τραγούδι της, με την Άλκη Πορτοψάλτη, ένα τραγούδι που μυρίζει Ελλάδα, ένα τραγούδι που μας πάει νοερά στην Ελλάδα, που ελπίζουμε φέτος αρκετοί να καταφέρουμε να πάμε. Θα το ξανακούσουμε αυτό το τραγούδι. Όχι τώρα. Ακριβώς. Κάποια άλλη. Πάμε λοιπόν, πάμε να γιατί ακούσουμε. Τώρα, κουπά, πουθενά δεν πας. Γεια, Άλεξ, για πήγαινε εσύ εκεί που πρέπει να πας, γιατί ο Στέλιος όπου πάει, πάει. Κόσμος FM, ζωντανά από τα στούντιο Καλοειδή στην Αστόρια. Η ώρα είναι 10. 91.5 WNYE FM. Και τώρα, τα νέα από την Ελλάδα. Χαίρετε κυρίες και κύριοι, δελτίο ειδήσεων στις 5 με τη Μαρία Γεωργαρή. Αυξημένη κίνηση παρατηρείται αυτήν την ώρα στις εισόδους και των δύο εθνικών οδών. Μικρές καθυστερήσεις στα διόδια Ελευσίνας και Αφιδνών. Αυξημένη κίνηση και στη λεωφόρο Μαρκοπούλου και στην παρελιακή στο ρεύμα προς Αθήνα. Αναστέλλεται από αύριο στις 6 το πρωί μέχρι και τις 15 Ιουλίου η πρόσβαση υπηκόων της Σερβίας στην Ελλάδα από όλα, ανεξαιρέτως τα σημεία εισόδου, εκτός από εξαιρετικές περιπτώσεις που θα υπάρχει δική άδεια λόγω των αυξημένων κρουσμάτων κορονοϊού στη Σερβία, όπως ανακοίνωσε πριν από λίγο η αναπληρώτρια κυβερνητική εκπρόσωπος Αριστοτελία Πελώνη. Η κυβέρνηση σε συνεργασία με τους ειδικούς παρακολουθεί στενά και θα συνεχίσει καθημερινά να το πράττει την εξέλιξη των επιδημιολογικών κύκλων στην Ευρωπαϊκή Ένωση και στις υπόλοιπες χώρες του κόσμου, αναφέρει η κυρία Πελώνη. Ο Σέρβος Υπουργός Εμπόριου και Τουρισμού σε δηλώσεις του ανέφερε ότι η Ελλάδα κλείνει τα σύνορα εξαιτίας της επιδημιολογικής κατάστασης στη Σερβία και με δεδομένο ότι βρέθηκαν θετικοί στον κορονοϊό πολλοί Σέρβοι τουρίστες. Να απαντήσει για το εάν ήξερε όσα συνέβαιναν στο Μαξίμου επί διακυβέρνησης του, καλεί τον Άλεξη Τσίπρα ο Στέλιος Πέτσας με αφορμή τις καταγγελίες του Χρήστου Καλογρίτσα. Όπως αποκαλύπτει δημοσίευμα της εφημερίδας Πρωτοθέμα, επιχειρηματίας, ένορκη κατάθεσή του ισχυρίζεται ότι με τον συντονισμό και την καθοδήγηση του Μαξίμου και του Νίκου Παπά, έλαβε από εταιρεία του Λιβάνου 3 εκατομμύρια ευρώ ως προκαταβολή για να λάβει μέρος στο διαγωνισμό για τις τηλεοπτικές άδειες το 2016. Παράλληλα, η Νέα Δημοκρατία σε ανακοίνωσή της με αφορμή της αποκαλύψης Καλογρίτσα και τα όσα υπόθηκαν στο δικαστήριο ζητά απαντήσεις από τους κυρίους Τσίπρα και Παπά αν όντως τα 3 εκατομμύρια ευρώ της λιβανέζικης εταιρείας κατευθύνθηκαν δια του κυρίου Καλογρίτσα στην εφημερίδα Ντοκουμέντο. Ο κύριος Καλογρίτσας προσπαθεί να μετατρέψει σε πολιτικό θέμα μια αστική του διαφορά ένα ακόμη ανεξόφλητο χρέος προς τρίτους, σχολίασε ο ΣΥΡΙΖΑ. Δεν έχω μάθει να λειτουργώ ως χωροφύλακας, ή παιδονόμος, τονίζει σε συνέντευξή του στο Έθνος της Κυριακής ο Αλέξης Τσίπρας. Όσα βλέπουν το φως της δημοσιότητας είναι συνέχεια μια σειράς αποκαλύψεων που βλέπουμε τις τελευταίες εβδομάδες. Είναι επιβεβλημένο να διερευνηθούν σε βάθος και ουσιαστικά από τη δικαιοσύνη, τονίζει ο εκπρόσωπος τύπου του κινήματος αλλαγής Παύλος Χριστίδης.
Η ελληνική κυβέρνηση δεν πρόκειται να αποδεχθεί αυστηρούς όρους που να παραπέμπουν σε μνημόνια προκειμένου να αντλήσει χρηματοδότηση από το Ευρωπαϊκό Ταμείο Ανάκαμψης, δηλώνει ο Πρωθυπουργός Κυριάκος Μητσοτάκης σε συνέντευξή του στους Financial Times. Σε ό,τι αφορά τον τουρισμό, ο κ. Μητσοτάκης σημειώνει ότι η χώρα θα έχει φέτος ένα μικρό ποσοστό των 33 εκατομμυρίων επισκεπτών που υποδέχθηκε πέρυσι. Εκφράζει ωστόσο τη βεβαιότητα ότι οι τουρίστες θα αναδείξουν την Ελλάδα σε κορυφαία επιλογή, κατανοώντας τόσο πόσο καλά προετοιμασμένη είναι. Έντονη βροχόπτωση σημειώθηκε το μεσημέρι στη Θεσσαλονίκη και τη Χαλκιδική, ενώ χαλαζόπτωση μικρής διάρκειας και ένταση σημειώθηκε στην περιοχή από τα Σύλλατα έως την Καλλικράτεια και τον Πολυγυρό. Χαλαζόπτωση σημειώθηκε και στην Ήπειρο καθώς και στην Αμφιλοχία. Υψηλός κινδύνος πυρκαγιάς προβλέπεται για αύριο σε Αττική, Εύβοια, Βιωτία, Σποράδες, Χαλκιδική, Εύρος, Θάσο, Σαμοθράκη, Λέσβο και Λίμνο, σύμφωνα με τον χάρτη πρόβλεψης κινδύνου της Γενικής Γραμματείας Πολιτικής Προστασίας. Σε εμπορική λειτουργία θα τεθούν από την ερχόμενη Τρίτη οι τρεις νέοι σταθμοί του μετρό σε Νίκαια, Κορυδαλό και Αγία Βαρβαρά. Και μην ξεχνούμε ότι οι οικογένειες, άνεργοι, ευπαθείς ομάδες και υπερήλικες στερούνται τα βασικά λόγω του κορονοϊού. Αν θέλετε να βοηθήσετε, μπαίνετε στο www.olimazimborume.gr, πατάτε στο με ένα κλικ μπορείς και κάνετε την προσφορά σας. Η προσφορά αυτή μετατρέπεται σε τρόφιμα και είδη πρώτης ανάγκης για τους φορείς που χρειάζονται στήριξη. Ήταν τα νέα από την Ελλάδα. Εσύ. Εγώ. Εσείς. Εμείς. Όλοι μαζί. 33 χρόνια Κόσμος FM. Εγώ και εσύ μαζί. Εγώ και εσύ μαζί. Το Κόσμος FM δεν είναι απλά ένα ραδιόφωνο. Είναι ενημέρωση. Πολιτισμός. Ψυχαγωγία. Ταξίδι. Αναμνήσεις. Συντροφιά. Είναι μια οικογένεια. Τότε θυμίσου τη χρυσή συμβουλή. Εγώ και εσύ μαζί. Εγώ και εσύ μαζί. 33 χρόνια Κόσμος FM. Και είναι μόνο η αρχή. Εδώ είμαστε, φίλοι μου. Η ώρα είναι 10 και 6 πρώτα λεπτά και επιστρέφουμε στην Αστόρια, στο ραδιοθάλαμο Γεωργίας και Δημητρίου Καλοειδή και στα δύο δορυφορικά στούντιο, στους δύο δορυφορικούς ραδιοθαλάμους. Εδώ στο Long Island, από όπου εκπέμπουμε, ο μιλητής σας Στέλιος Τακετζής με τη Σίλβια Παπαποστόλου. Βεβαίως. Κυριακή σήμερα, η επόμενη μέρα της ημέρας της Ανεξαρτησίας, ένα εορταστικό τριήμερο. Ναι. Χρόνια πολλά σε όλους, να καλωσορίσουμε όσους μπήκανε αργότερα στην παρέα μας. Γιατί παιδιά μπαίνετε αργότερα στην παρέα μας, εμείς δηλαδή γιατί τα λέμε από τις 9 η ώρα το πρωί, τζάμπα τα λέμε. Να σας υπενθυμίσουμε το τηλέφωνο μας. Αυτό λέγεται επιθετικό μάρκετινγκ, παρεμπιπτόντως. Είναι... Α, και ο Ζαχαρίας ο ταπεινός βρήκε την σωστή απάντηση στο αν είναι η αγάπη αμαρτία. Κυρία Κυριακή μου, πού είσαστε και ανησύχησα. Λέω που είναι η κυρία Κυριακή να μας πει καλημέρα, αλλά να μου στέλνει ο Γιώργος εδώ μήνυμα. Ήρθε η κυρία Κυριακή, μας είπε τις καλημέρες της. Καλημέρα κυρία Κυριακή. Και καθώς προχωρούμε, Σίλβια, να θίξουμε ένα άλλο σημαντικό ζήτημα που απασχολεί ιδιαίτερα εδώ την παροικία μας. Την εβδομάδα που μας πέρασε, έγινε η κηδεία του Γιώργου Ζαπάντη, του άτυχου αυτού νέου, ο οποίος σκοτώθηκε κατά τη διάρκεια μιας σύλληψης στο σπίτι του από αστυνομικούς, οι οποίοι με την εκένωση ηλεκτρικού, αυτά τα τέιζερ όπως λέγονται, δημιούργησαν καρδιακό επεισόδιο, καρδιακή προσβολή και επιβίωσε. Ήταν μια πολύ συγκινητική στιγμή, την είδα ζωντανά χάρη στο αναμνήσεις.net, όπου ο Δημήτρης Τσάκας μετέδωσε ζωντανά μέσω Facebook την κηδεία, την εξώδια ακολουθία. Ξέρω πως ήταν και ο Άλεξ Αγισηλάου εκεί και το συζητούσαμε προηγουμένως πόσο συγκινητική, πόσο δύσκολη ήταν αυτή η στιγμή. Ο Αρχιεπίσκοπος βέβαια σε ένα πολύ εμπνευσμένο
επικίδιο λόγο, έδωσε τη σωστή διάσταση και παρηγόρησε την απαρηγόρητη αυτή μάνα όσο το δυνατόν γινόταν. Και βέβαια έκανε αίσθηση απουσία ηγετών της παροικίας και πολιτικών, γιατί θα περίμενε κανείς σαν ελληνική παροικία να σταθούμε αλληλέγγυοι σε αυτή την άτυχη μάνα, αν μη τι άλλο. Και όχι, όχι τίποτα άλλο. Έφυγε ένα δικό μας παιδί. Έφυγε άδικα. Ήταν ένα παιδί το οποίο είχε μία σειρά από θέματα προφανώς. Ωστόσο, ήταν ένα παιδί δικό μας. Μίας μάνας η οποία αντιπροσωπεύει την πραγματικότητα πολλών Ελληνοαμερικανών. Μίας γυναίκας η οποία έχασε τον άντρα της πολύ νωρίς. Είχε δύο παιδιά με ειδικές ανάγκες. Δούλευε ως καθαρίστρια και συνεχίζει να δουλεύει προκειμένου να εξασφαλίσει τα προστοζήν στα παιδιά της. Αυτή είναι μια πραγματικότητα της ελληνοαμερικανικής κοινότητας που πολλές φορές δεν θέλουμε να τη δούμε. Μας αρέσει ως κοινότητα να αναφερόμαστε στους πλούσιους και επιτυχημένους Ελληνοαμερικανούς. Μας αρέσει ως κοινότητα να αναφερόμαστε στα παιδιά μας που μαθαίνουν ελληνικούς χορούς. Ωστόσο, υπάρχει τεράστιο στίγμα σε ό,τι αφορά τις ψυχικές ασθένειες μέσα στην κοινότητα. Είναι κάτι το οποίο ως κοινότητα το αντιμετωπίζουμε ως ταμπού. Και υπάρχει τεράστιο θέμα στο να μην βλέπουμε τους πάρα πολλούς Ελληνοαμερικανούς που ίσως δεν τα κατάφεραν στο μέτρο της εκπληκτικής επιτυχίας, ωστόσο με την καθημερινή τους δουλειά, με τις καθημερινές τους προσπάθειες, μεγαλώνουν οικογένειες. Και το γεγονός ότι έλειπε η επίσημη ή τέλος πάντων οτιδήποτε αντιπροσωπεύεται ως επίσημη ελληνική φωνή, πολιτιακοί παράγοντες, πολιτικοί παράγοντες, σύλλογοι, ομοσπονδία, το γεγονός λοιπόν ότι όλοι αυτοί έλειπαν από την κηδεία του παιδιού, δείχνει ότι είμαστε μια κοινότητα δύο ταχυτήτων. Και αυτό είναι νομίζω το βασικό πρόβλημα. Η μόνη οργάνωση που φάνηκε να παίρνει ενεργό ρόλο σε αυτή την υπόθεση είναι η ΑΧΕΠΑ, μετά από παρακίνηση του Ηλία του Κάτσου, ο οποίος πρωτοστάτησε και στη συγκέντρωση χρημάτων, γιατί και αυτό είναι πολύ ουσιαστικό, φίλοι μου, γιατί είναι ωραίο να φωνάζεις, ωραίο να μιλάς, ωραίο να κάνεις διακηρύξεις, αλλά η έμπρακτη βοήθεια είναι η πιο σημαντική και γίνεται ένας έρανος αυτή τη στιγμή για την άτυχη αυτή μάνα. Το ότι η Αρχιεπισκοπή ανέλαβε τα έξοδα της κηδείας βοηθάει πάρα πολύ ώστε τα χρήματα αυτά να πάνε στην άτυχη μάνα, η οποία έχει να μεγαλώσει τώρα μία κόρη η οποία έχει σύνδρομο Down. Η ΑΧΕΠΑ λοιπόν πρωτοστάτησε και ο Λουκάτσος σε αυτή την εκστρατεία. Έχουν συγκεντρωθεί πάνω από 60.000 δολάρια. Όποιος από το ακροατήριο θέλει να προσφέρει μπορεί να πάει στο GoFundMe. Αν βάλει George Zapandis θα μπει στη σελίδα αυτή. Είναι νομίζω πολύ ουσιαστική πράξη να βοηθήσουμε έμπρακτα αυτή τη γυναίκα και φυσικά είναι πάρα πολύ ουσιαστικό να αποδοθεί δικαιοσύνη εάν πραγματικά η αστυνομία έπραξε με λανθασμένο τρόπο, πρέπει οι υπεύθυνοι να τιμωρηθούν. Αυτό θα το δείξει βέβαια η έρευνα. Αυτό που εμένα με προβληματίζει πάρα πολύ, Σίλβια, είναι πως δεν έχουμε καμία ανακοίνωση ή κάποια τέλος πάντων δραστηριότητα από τους συλλόγους που ασχολούνται με το θέμα αυτό, το θέμα των ψυχικά ασθενών. Το International Bipolar Foundation, το οποίο είναι πολύ δραστήριο, δεν ξέρω καν αν το ξέρουν πως ένα άτομο με bipolar syndrome έπεσε θέμα αστυνομικής βίας. Ξέρετε γιατί γίνεται. Νομίζω ότι έχει να κάνει με το γεγονός ότι αυτή είναι μια οικογένεια με περιορισμένα μέσα, με περιορισμένες δυνατότητες. Και γι' αυτό ακριβώς χρειάζεται η δική μας κοινότητα και γι' αυτό χρειάζεται η εκπροσώπηση από ανθρώπους που έχουν την τεχνογνωσία, τη δυνατότητα να δημοσιοποιήσουν ένα ακόμα θύμα, και πρέπει να πούμε ότι ο Γιώργος Ζαπάντης δεν είναι το πρώτο θύμα άτομο με ψυχικά προβλήματα που πέφτει θύμα αστυνομικής βίας, γιατί η αστυνομία δεν ξέρει πώς να αντιμετωπίσει αυτούς τους ανθρώπους. Είναι μια μακρά σειρά θυμάτων αστυνομικής βίας σε ψυχικά ασθενείς ανθρώπους, και σε αυτή τη σειρά πρέπει να προσθέσουμε και το όνομα του Γιώργου Ζαπάντη, που τόσο άδικα, τόσο ανέτεια έφυγε από τη ζωή στα 29 του χρόνια. Δεν είναι τρομερό? Σύμφωνα με έρευνα του 2018, είναι η τελευταία χρονιά που έχουμε στοιχεία, από τους 1.165 πολίτες που σκοτώθηκαν από την αστυνομία, πάνω από 200 ήταν άτομα
που είχαν ψυχικές ασθένειες. Αυτός ο αριθμός είναι πάρα πολύ μεγάλος. Πάνω από 200 άτομα είναι άτομα με ψυχικές ασθένειες, οπότε αυτό το θέμα νομίζω πρέπει να το δούμε σοβαρά. Έτυχε να είναι ένα παιδί δικό μας, ένα παιδί της ελληνικής κοινωνίας. Το επαναλαμβάνουμε ότι δεν σκοτώθηκε επειδή ήταν Έλληνας, δεν υπάρχει συστημική καταδίωξη της αστυνομίας εναντίον των Ελλήνων. Συγγνώμη σε αυτό το σημείο να σταθώ. Η ελληνική κοινότητα που τώρα αισθάνεται πολύ άνετα, γιατί δεν είναι θύμα συστημικής καταδίωξης, στις αρχές της ύπαρξής της σε αυτή τη χώρα υπήρξε θύμα συστημικής καταδίωξης. Φυσικά. Και αυτό είναι κάτι το οποίο ως μετανάστες δεν πρέπει να το ξεχνάμε. Ακριβώς. Αυτά λοιπόν. Πάμε να ακούσουμε τώρα ένα τραγούδι, πάλι καινούριο. Ακούσαμε την προηγούμενη Κυριακή. Είδατε, όλο αυτό το ότι ακούτε επιτέλους καινούργια τραγούδια το οφείλετε στη δική μου την κρίνια. Επιτέλους, πάντα ακούμε τα καινούργια τραγούδια. Να το ξέρετε ότι σε μένα σε μένα αποκλειστικά οφείλετε για την κρίνια. Άλεξ, κλείσε το μικρόφωνο. Δεν μπορώ να κλείσω και το μικρόφωνο σου από εδώ. Δεν μπορείς, ό,τι θέλω θα λέω. Στο στούντιο έκλεινα το μικρόφωνο σου, από εδώ δεν μπορώ να το κάνω. Λοιπόν, ακούσαμε την προηγούμενη Κυριακή και άρεσε πάρα πολύ το Λαμούο με την Αδριάννα Μπάμπαλη, ένα τραγούδι με γαλλικούς στίχους. Θα ακούσουμε. Συγγνώμη, Σιλβία. Σήμερα λέω, έχουμε παίξει πολύ ξενόγλωσσο τραγούδι. Ωραίο τραγούδι. Σήμερα θα το ακούσουμε το ίδιο τραγούδι, αλλά με ελληνικούς στίχους. Άτσα, τσάτσα, πώς με προλαβαίνει. Επειδή πώς με προλαβαίνει. Ακούσαμε το τραγούδι με γαλλικούς στίχους. Σήμερα θα το ακούσουμε από την Αδριάννα Μπάμπαλη. Και αυτό κυκλοφόρησε αυτή τη βδομάδα που μας πέρασε. Λέγεται Γαλλικό Φιλί. Εμένα να ευχαριστείτε. Εμένα να ευχαριστείτε. Σας το λέω. Γαλλικό Φιλί. Πάμε, Άλεξ. Πες κάποτε θα έρθεις να με βρεις και να με κλέψεις μέσα από τη φυλακή μου στο όνειρο να ξαναμπω. Η ζωή θέλει να παίξεις, μου λέγες θα μπλέξεις σ' ένα δρόμο δίχως αύριο, δρόμο δίχως τελειωμό. Προσέχε μη ξαναπέσεις στην παγίδα να αρέσεις πιο πολύ στους άσχετους παρά στον ίδιο σου τον εαυτό. Η ζωή δεν είναι πια όπως ήμασταν παιδιά. Πέρασαν τα χρόνια, φύγαν και δεν έρχονται ξανά. Και να μπλέξει.
Και να πούμε, παιδιά, ότι αυτή τη βδομάδα που μας πέρασε έγινε κάτι πολύ σημαντικό στην Αθήνα, στην Ελλάδα. Άρχισαν επιτέλους οι κατεδαφίσεις. Έπρεπε να βάλεις το Ηλία Ρίχτο. Ναι. Έπρεπε να το βάλεις. Οι κατεδαφίσεις των κτηρίων στο Ελληνικό. Στο χώρο που ήταν παλιότερα το αεροδρόμιο του Ελληνικού, όπου από το 2001 έχει σταματήσει πλέον να λειτουργεί σαν αεροδρόμιο. Και το ξέρω αυτό γιατί υπήρχε η πινακίδα 2001, που ήταν η τελευταία χρονιά που λειτουργήσε. Και καθώς η παραλιακή είναι ο δρόμος που πηγαίνω στο γραφείο μου όταν είμαι στην Ελλάδα. Ναι, που εργάζεται σκληρά, θυμόσαστε, που έπαιρνε παρά από τις παραλίες. Αυτό, τότε. Που ναι. Θα το αγνοήσω αυτό. Δεν πειράζει. Και το έβλεπα δύο φορές την ημέρα, μία πηγαίνοντας στο γραφείο, μία γυρνώντας, μία στα αριστερά μου, μία στα δεξιά μου. Και ήταν κάτι που πραγματικά ήταν το σύμβολο, όπως πήγε ο Πρωθυπουργός, της ελληνικής κολυσιεργίας, της ελληνικής γραφειοκρατίας, του ελληνικού «Δε βαριέσαι». Και παρουσία του Πρωθυπουργού έγιναν... Καλά, εδώ υπήρχε ολόκληρη ομάδα προστασίας του οικολογικού πλούτου του ελληνικού. Δεν θυμάσαι αυτά που γινόντουσαν. Ναι. Τέλος πάντων. Ναι. Ο Διεθνής Τύπος αφιέρωσε μεγάλα εκτενή σχόλια για αυτό το θέμα. Ο Bloomberg σημειώνει ότι το έργο είναι μεγαλύτερο από το εμβληματικό Central Park του Μανχάταν. Είναι ένα έργο το οποίο θα δημιουργήσει πάνω από 80.000 θέσεις εργασίας τώρα στο άμεσο μέλλον, τώρα, αλλά 70. Αμέσως και εμέσως αργότερα 80.000 θέσεις εργασίας. Ξέρεις τι, Στέλιο, είναι ένα από τα κλασικά πράγματα, ελπίζω να τους βγει και ελπίζω να το κάνουν και να το ολοκληρώσουν, γιατί πάντα όταν έχεις να κάνεις με ελληνοδουλειές, και συγγνώμη για τη γενίκευση, πάντα έχεις ένα φόβο ότι θα δούμε, θα γίνει, δεν θα γίνει, τι θα γίνει στο τέλος, από εδώ ωραία το ξεκινήσανε για να δούμε που θα το φτάσουν κτλ. Ας ελπίσουμε λοιπόν ότι το έργο αυτό θα γίνει και θα γίνει ακριβώς έτσι όπως το φανταζόμαστε. Είναι τα κλασικά... Τουλάχιστον περίπου. Ναι, αυτό που περιμένω να δω είναι όλους αυτούς που γκρινιάζανε, θυμόσαστε τις γκρίνιες και την κακία και την κινδυνολογία που είχε πέσει πίσω από το Ίδρυμα Νιάρχος, όταν ετοιμάζονταν να φτιάξουν το Ίδρυμα Νιάρχος και την πολιτιστική που λέγανε όλοι και ποιος θα πάει και κανείς δεν πρόκειται να πάει εκεί και δεν έχει τρένα και δεν έχει αεροπλάνα και δεν έχει αυτοκίνητα και δεν έχει καΐκια να μας πάνε και πώς θα πηγαίνουμε και σιγά να μην πηγαίνουμε και θα είναι έργο για τους πλούσιους και οι φτωχοί θα είναι απόξω. Και πώς θα γίνεται και ότι η όπερα, ποιος ακούει η όπερα σε αυτή τη χώρα, κανένας. Και γιατί χρειαζόμαστε τη βιβλιοθήκη, όλα αυτά τα θυμόσαστε. Μάλλον όχι, γιατί τώρα αυτό που βλέπετε είναι ένα πάρκο, αριστούργημα, που αξιοποιείται και απολαμβάνεται, από ένα τεράστιο ποσοστό των Αθηναίων, μιας πόλης που χαρακτηριστικά είναι από τις ευρωπαϊκές πόλεις, ίσως η τελευταία ευρωπαϊκή πόλη σε ό,τι αφορά το δημόσιο χώρο, σε ό,τι αφορά το δημόσιο χώρο απόλαυσης, πάρκου, πρασίνου, πολιτιστικής δράσης σε σχέση με όλες τις άλλες χώρες της Ευρώπης. Οι μπουλντόζες γκρέμιζαν το κτίριο του αεροδρομίου, σκέφτηκα εγώ και το διάβασα μάλιστα και ο Αντώνης Διαμαντάρης ένα σχόλιο, είχε ένα παρόμοιο σχόλιο, σκέφτηκα πόσες ιστορίες, πόσες μνήμες γκρεμίζονται τώρα. Και δεν το λέω αρνητικά, ούτε νοσταλγικά, απλά συναισθηματικά. Πόσες μνήμες έχουμε σε αυτό το αεροδρόμιο, πόσα ταξίδια έχουμε κάνει προς και από αυτό το αεροδρόμιο. Εγώ θυμάμαι... Κύριε πιλότε, μην αργείς το αεροπλάνο. Θυμάμαι μικρός... Τότε πέτανε παρέα με τον Περικλή. Πολλές φορές... Ναι. Άλεξ, κλείσε το μικρόφωνο, δεν μπορώ πλέον, δεν αντέχω. Λοιπόν, όταν ερχόταν από την πόλη, ερχόταν οι συγγενείς μας, οι θείοι μας, πηγαίναμε στο Ελληνικό να τις προϋπαντήσουμε και είχε μια ταράτσα, ανεβαίναμε πάνω στην ταράτσα και βλέπαμε το αεροπλάνο να έρχεται και τους βλέπαμε να βγαίνουν από τις σκάλες και τους κουνούσαμε τα χέρια και όταν φεύγανε πάλι το ίδιο, τους με πολύ πιο λυπημένοι, τους αποχαιρετούσαμε. Θυμάμαι το πρώτο μου ταξίδι που έκανα προς την Κωνσταντινούπολη από το Ελληνικό. Θυμάμαι το
πρώτο μου μεγάλο ταξίδι που έφυγα προς την Γερμανία πλέον ενήλικας, ένα ταξίδι που έμενε να είναι η αρχή της ζωής μου στο εξωτερικό. Και όλες αυτές οι μνήμες, τελευταία φορά που πήγα στο ελληνικό ήταν το 2015, όταν το ελληνικό είχε γίνει καταφύγιο προσφύγων και μαζί με τη γυναίκα μου γεμίσαμε το αυτοκίνητο με ρούχα, φαγητά και παιχνίδια και πήγαμε να τα δώσουμε στα προσφυγόπουλα εκεί πέρα. Χαίρομαι όμως που όλα αυτά βρίσκονται τώρα σε ένα τέλος και χαίρομαι που γίνεται αυτή η καινούργια αρχή και ελπίζω, βέβαια τώρα ο κορονοϊός έχει βάλει κάποια εμπόδια, αλλά αυτό θα είναι παροδικό, είμαι σίγουρος, και νομίζω προς στο τέλος θα είναι ένα έργο το οποίο θα βοηθήσει πάρα πολύ την Ελλάδα, θα είναι ένα κόσμημα και, και θα αλλάξει όλη την όψη της Αθήνας. Πάμε να ακούσουμε. Να πάω να κάνω μπάνιο στην παραλία την αναξιοποίητη που είναι μπροστά από το ελληνικό. Γιατί θα δοθούν στον κόσμο 1,5 χιλιόμετρο νομίζω ή μπορεί και παραπάνω παραλία. Ναι. Λοιπόν, τι ωραία θα περάσουμε. Αρκεί να γίνει. Παιδιά, ας γίνει. Πάμε να ακούσουμε το τελευταίο τραγούδι για να έχεις τον κύριε Πιλότε. Το κύριε Πιλότε πρέπει να βάλεις. Δεν ταιριάζει τον κύριε Πιλότε. Έχουμε, γιατί δεν έχουμε ταιριάζει, ωραία, όταν το είναι. Για κινηματογράφο έχουμε να μιλήσουμε. Πρέπει να βάλουμε κινηματογραφικό τραγούδι. Α, είδες όλα τα σε αυτή τη βάρκα λοιπόν, Αλίκη Βουγιουκλάκη, ένα τραγούδι από ποια ταινία, Σίλβια? Τη Μανταλένα, παιδιά, τη Μανταλένα, ένα μνημείο ελληνικού νεορεαλισμού. Μπορεί να είναι μια κωμωδία ασπρόμαυρη αγαπημένη που την έχουμε δει χίλιες φορές, ωστόσο αποτελεί μια από τις ταινίες που προβλήθηκε με μεγάλη επιτυχία στο εξωτερικό και δεν είναι μόνο η μουσική του Χατζηδάκη που μόνο ακούσατε. Είναι το καταπληκτικό αυτό γύρισμα, τα κιαροσκούρα που έχει μέσα, το μαύρο και το άσπρο, τα παιχνίδια στο φως. Η Βουγιουκλάκη, η οποία δίνει μια πολύ καλή ερμηνεία στη συγκεκριμένη ταινία. Ο Παπαμιχαήλ που είναι ένας κούκλος. Φανταστική ταινία, να πάτε να την ξαναδείτε. Μια ταινία της Φίνος Φιλμ του 1960, σκηνοθέτης ο Ντίνος Δημόπουλος. Ήταν η πρώτη ταινία, Σίλβια, που γυρίστηκε με το σύγχρονο ήχο, τότε βέβαια, μηχανημάτων Nagra. Μιλάμε για... ψηλές τεχνολογίες. Εάν δεν την έχετε δει να τη δείτε, εάν την έχετε δει να την ξαναδείτε και ο τρόπος να την ξαναδείτε... Τόσο θέλω.
είναι στο Hellenic Film Society USA Festival που θα γίνει μεταξύ 10 και 20 Ιουλίου, αλλά θα γίνει διαδικτυακά, θα γίνει εικονικά, θα γίνει virtually, όπως ναι. λένε οι αρχαίοι Έλληνες. Αν πάτε λοιπόν στο HellenicFilmUSA.org, HellenicFilmUSA.org, θα δείτε το πρόγραμμα αυτού του φεστιβάλ, θα δείτε και τον πώς θα προμηθευτείτε εισιτήρια, γιατί υπάρχει ένα μικρό αντίτιμο για να δείτε τα έργα. Τα έργα είναι εκπληκτικά, είναι η ενήλικη στο δωμάτιο, το γνωστό Adults in the Room, του Κώστα Γαβρά, ο Απόστρατος του Ζαχαρία Μαυροϊδή, η Φαντασία του Αλέξη Καρδάρα, σκηνοθεσία μιλάμε πάντα, το Τζαμάικα, το οποίο το έχουμε ξαναδεί σε φεστιβάλ, του Ανδρέα Μορφωνιού, τη Μανταλένα, όπως είπαμε, του Δημόπουλου, το Μελτέμ του Βασίλη Δογάνη, το «Δεν θέλω να γίνω δυσάρεστος, αλλά πρέπει να μιλήσουμε για κάτι πολύ σοβαρό». Τι τίτλος είναι αυτός? Είναι δεν, θέλω να γίνω... λέει, «Δεν θέλω να γίνω δυσάρεστος, αλλά πρέπει να μιλήσουμε για κάτι πολύ σοβαρό». Δεν καταλαβαίνω. Τι πρόβλημα έχεις με τον τίτλο? Ωραίο. Αποκαλυπτικός. Προφανώς σε αυτή την εκπομπή, θέλει, σε αυτό το πρόγραμμα, ό,τι θέλω λέω, σε αυτή την ταινία, δεν θέλει να γίνει δυσάρεστος, αλλά θέλει να μας πει κάτι σοβαρό. Είναι πάρα πολύ σοβαρό. Πάρα πολύ. Είναι μια μαύρη κομμωδία. Το «Πολιορκία στην οδό Λιπέρτη» του Σταύρου Πάμπαλη και το «Ένας ήσυχος άνθρωπος» του Τάσου Γερακίνη. Α, και όλα το «Ζιζοτέκ» του Βαρδί Μαρινάκη. Πολλά όλα έργα λοιπόν. Όλα πολύ ενδιαφέροντα, νέα ελληνική κινηματογραφική παραγωγή. Πρέπει να σας πω ότι ο νέος ελληνικός κινηματογράφος έχει δημιουργήσει μικρά διαμάντια, τα οποία έχουν γίνει και μανιέρα, έχουν γίνει και είδος κινηματογράφου αυτή τη στιγμή, ο νέος ελληνικός κινηματογράφος διεθνώς. Μην τα χάσετε. Επίσης, μην σκεφτείτε το μικρό αντίτιμο του εισιτηρίου και σας το λέω γιατί διοργανώσεις όπως το Φεστιβάλ Ελληνικού Κινηματογράφου είναι οργανώσεις που φέρνουν τον ελληνικό μας πολιτισμό, τον σύγχρονο ελληνικό μας πολιτισμό, πιο κοντά σε όλους μας. Έτσι λοιπόν και αυτοί οι οργανισμοί πρέπει κάπως να μπορέσουν να ορθοποδήσουν και να έχουν τα απαραίτητα μέσα για να μπορούν να κάνουν τη δουλειά τους και αξίζουν τις υποστήριξεις μας. HellenicFilmUSA.org. Ελπίζουμε να υποστηρίξετε αυτή την προσπάθεια, όπως ελπίζουμε να υποστηρίξετε και το Κόσμος FM, γιατί ένας από τους οργανισμούς, ο οποίος εδώ με τον κορονοϊό τώρα έχει υποφέρει πολύ οικονομικά, είναι και ο δικός μας οργανισμός. Πολλές δραστηριότητες, όπως έχετε καταλάβει, φυσικά δεν κάναμε ανοιξιάτικη οικονομική εκστρατεία. Ήταν αδύνατον, καθώς το στούντιο δεν λειτουργεί, όλα τα προγράμματα σχεδόν γίνονται από το σπίτι. Και επίσης έχοντας υπόψη και τις δυσκολίες που αντιμετωπίζετε όλοι εσείς εκεί έξω, λόγω ακριβώς. του κορονοϊού. Δεν είναι ότι απλώς δεν μπορούσαμε να το κάνουμε πρακτικά, γιατί πρακτικά πάντα βρίσκονται τρόποι. Ήταν ότι είμαστε μέρος αυτής της κοινότητας, αφού γραζόμαστε τις δυσκολίες που όλοι αντιμετωπίζουν και προσπαθούμε να είμαστε ευαίσθητοι σε αυτό. Ωστόσο, κάπως πρέπει και εμείς ως οργανισμός να επιβιώσουμε. Και κλείνοντας να πούμε και μιλώντας κινηματογράφο, να μην ξεχάσουμε ότι την Πέμπτη που μας έρχεται, στις 9 Ιουλίου, γίνεται διαδικτυακά η πρεμιέρα του έργου «Ολύμπια». Ένα έργο, το οποίο, ένα ντοκιμαντέρ για τη ζωή της μεγάλης Ελληνίδας, Ελληνοαμερικανίδας ηθοποιού Ολύμπια Δουκάκη. Και το Κόσμος FM είναι ένα κομμάτι αυτής της πρεμιέρας, καθώς το έργο μπορείτε να το δείτε από την διαδικτυακή διεύθυνση του Κόσμος FM στο Facebook. Αν πάτε στο Facebook / Κόσμος FM 91,5 θα δείτε την πρεμιέρα στις 9 Ιουλίου 8 το απόγευμα. Δεν υπάρχει εισιτήριο, είναι δωρεάν. Μπείτε στην σελίδα μας να δείτε αυτή την ταινία στην 5η 9 Ιουλίου 8 η ώρα. Αυτά, δεν έχουμε τίποτα άλλο. Είναι και ο Δημήτρης, να του πούμε καλημέρα. Καλημέρα. Καλώς ο Γεια σου Δημήτρη, τι γίνεται? Καλημέρα, χρόνια πολλά, happy birthday America, ήταν χτες βέβαια, αλλά... Μεγάλες γιορτές, 40 μέρες Δημήτρη. Ακριβώς, αλλά είμαστε και στο τριήμερο, εδώ είμαστε πιο χαλαρά σήμερα, λόγω ημέρας, λόγω τριήμερου, πολλοί λείπουν, αλλά όλοι είναι συντονισμένοι στο Κόσμος FM. Άκουγα το διάλογο πριν, όταν ερχόμουν από το Brooklyn και κυριολεκτικά είσαστε αυτό που λέμε
πολύ ζωντανή, very lively, για να το πω πιο σωστά, γιατί βέβαια ζωντανή είσαστε πάντα, αλλά είχε δηλαδή πολύ ενδιαφέρον ο διάλογος. Εν πάση περιπτώσει, το Cosmos FM και το καλοκαίρι, αυτό το κάπως διαφορετικό καλοκαίρι, που πολλοί θα πάνε Ελλάδα, άλλοι δυσκολεύονται, έχουν προβλήματα και κάνουν ερωτήσεις, πώς, τι γίνεται με τις βεβαιώσεις, τι γίνεται με τα χαρτιά, τι γίνεται με αυτούς που έχουν διπλό διαβατήριο. Θα δώσουμε για μια ακόμα φορά απάντηση στα πάρα πολλά ερωτήματα που έχουμε πάρει στη διάρκεια της εβδομάδας. Κατά τις 11.30 ώρα συντονιστείτε, θα έχουμε τον Γενικό Πρόξενο της Ελλάδος και πάλι, τον δόκτορα Κωνσταντίνο Κούτρα, για να απαντήσει σε όλα τα ερωτήματα. Καθώς οι υγειονομικοί λόγοι δεν επιτρέπουν στην Ελλάδα και στην Ευρώπη γενικά να συμπεριλάβει τις Ηνωμένες Πολιτείες στην λίστα των ασφαλών χωρών, τουλάχιστον προς το παρόν, τουλάχιστον για το μήνα Ιούλιο, γιατί αυτές οι καταστάσεις αναθεωρούνται κάθε 15 μέρες και η Βρετανία δεν είναι και η Σουηδία δεν είναι, παρότι είναι χώρες που είναι στην Ευρώπη. Μάλιστα. Σουηδία είναι και στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Στις 12.30 μη χάσετε τον Θεόδωρο Καριώτη, μια πολύ ενδιαφέρουσα συνέντευξη με έναν άνθρωπο που θεωρείται ο πατέρας της ελληνικής ΑΟΖ. Λοιπόν, πολλά και ενδιαφέροντα έχει ετοιμάσει ο Δημήτρης και ο Πάνος. Θα έχουμε να πούμε, είμαι σίγουρη ότι όλοι περιμένετε με μεγάλη αγωνία να μάθετε περισσότερα και από τα πιο επίσημα χείλη για το πώς ακριβώς θα διαμορφωθεί το καλοκαίρι μας. Οπότε να μην το χάσετε. Καλημερίσουμε, να καλημερίσουμε τον κύριο Κώστα Χαρτοφίλη. Δεν ξέρω, το είπες, Σίλβια? Όχι. Ο κύριος Κώστας Χαρτοφίλης, ο οποίος μας ακούει, τον ευχαριστούμε πάρα πολύ. Διαφωνεί με τις απόψεις της Σίλβιας αναφορικά με την αστυνομία. Καλό είναι να διαφωνούμε, γιατί όπως έχουμε διάβασα, πει πολλές φορές, όπως έχουμε πει πολλές φορές, όταν συμφωνούμε όλοι, τότε κάτι δεν πάει καλά. Λοιπόν, να ευχαριστήσουμε τον Άλεξ Αγισιλάου, μια ακόμα φορά ήρωα στην κονσόλα και στο συνδυασμό των δορυφορικών ραδιοθαλάμων. Να ευχαριστήσουμε τον Γιώργο Γκίκα που ήταν στην τηλεφωνική υποστήριξη, στη γραμματιακή υποστήριξη, τον επικοινωνιακό μας διευθυντή, Όλε, τον Στράτο Σκούφαλο, τον επιστημονικό μας συνεργάτη Βαγγέλη Αθανασόπουλο, ξέρω πως μας ακούνε και οι δύο αυτή τη στιγμή. Ο Βαγγέλης Αθανασόπουλος σε λίγο στην κυριακάτικη έκδοση θα έχει μια σύντομη ανάλυση για τον πόλεμο της εθνικής ανεξαρτησίας. Να ευχαριστήσουμε τον Νίκο Καμπούρογλου, την Αρετή Γιωβάνου, τον Γιάννη Γιωργά, τον Τίνο Αυλονίτη. Να ευχαριστήσουμε όλους όσους πήρανε τηλέφωνο και όλους όσους μοιραστήκατε το πρωινό σας ξύπνημα της Κυριακής αυτής μαζί μας. Να είστε καλά. Εμείς ανανεώνουμε το ραντεβού μας για την επόμενη Κυριακή την ίδια ώρα με δικά μας και δικά σας λόγια. Τα καλύτερα όμως έρχονται. Μην τολμήσετε να αλλάξετε συχνότητα στο ραδιόφωνο ή ιστοσελίδα στον υπολογιστή σας, γιατί έχουμε την Κυριακάτικη έκδοση, όπως είπε ο Δημήτρης, με πάρα πολλά και ενδιαφέροντα θέματα. Να περάσετε μια όμορφη Κυριακή, χρόνια πολλά στην Αμερική. Να είστε καλά, να προσέχετε και καλή συνέχεια. Γεια και χαρά στα μικρόφωνα. Ναι. Σίλβια Παποστόλου. Και Στέλιος Τακεντζής. Είδες, το ξέχασα. Ένα μυαλό χειμώνα, ένα καλοκαίρι. Έτσι πάνε αυτά. Λοιπόν, καλή συνέχεια. Γεια σας. Κόσμος FM, η γοητεία του διαφορετικού. Το πρόγραμμα που ακολουθεί είναι μια προσφορά των Homeric Tours. Προσφέρει ταξίδια και διακοπές στην Ελλάδα, Κύπρο, Ανατολική Μεσόγειο και Κεντρική Ευρώπη. Με γραφεία στο Μανχάταν, Αστόρια, Hicksville, Long Island, Stamford, Connecticut και στην Αθήνα. Homeric Tours. 1-800-223-5570.
Η υπεραγορά ελληνικών τροφίμων και προϊόντων Titan, η αλυσίδα καταστημάτων ελληνικών και κυπριακών προϊόντων στη Βόρεια Αμερική, φαίνει στο τραπέζι σας στα εκλεκτότερα ελληνικά και κυπριακά προϊόντα. Διεύθυνση 2556 31η οδό στην Αστόρια, με τηλέφωνο 718 626 7771. Τώρα και στο 15 West Jeffrey Boulevard στο Deer Park, με τηλέφωνο 631 243 0152. Ο Γρηγόρης Μανινάκης και η Ορχήστρα Μικρόκοσμος. Μακροχρόνια πείρα. Για αυθεντική ζωντανή διασκέδαση με μεγάλο ελληνικό και ξένο ρεπερτόριο. Τηλέφωνο 718 746 4131. Κόσμος FM 91,5. Ακολουθούν ομογενειακές ανακοινώσεις. The Hellenic Film Society USA presents the first ever virtual Greek Film Festival in the United States. The Greek Film Expo on Demand from July 10th to July 20th. Movie theaters may be closed, but you can enjoy the latest films from Greece and Cyprus on any device in the comfort of your home. From the classics to the latest award-winning films, you will find much to enjoy, and all films have English subtitles. For program information and tickets, please visit www.hellenicfilmusa.org. Η Γενική Γραμματεία Απόδημου Ελληνισμού του Υπουργείου Εξωτερικών και η Παιδική Πινακοθήκη Ελλάδας, σε συνεργασία με το Ελληνικό Τμήμα της Διεθνούς Οργάνωσης Βιβλίων για την Νεότητα, Κύκλος του Ελληνικού Παιδικού Βιβλίου, διοργανώνουν Διεθνή Παιδικό Νεανικό Διαγωνισμό Ζωγραφικής για την Ομογένεια. Κοντά ή μακριά, είμαστε όλοι ένα. Από τις 10 Απριλίου έως τις 5 Ιουλίου του 2020. Για περισσότερες πληροφορίες, 212-7518-788 και στο email pdo.newyorkpapakimfa.gr. Φίλες και φίλοι, αγαπημένοι μας ακροατές, ακούτε Κόσμος FM, το ελληνικό κοινοφελές ραδιόφωνο που εκπέμπει εδώ και 33 χρόνια, έχοντας σαν μοναδική αποστολή να διασώσει και να διαδώσει την ελληνική μας κληρονομιά. Το Cosmos FM εκπέμπει εν μέσω πανδημίας, εν μέσω κρίσης, έχοντας φυσικά αλλάξει λίγο τα προγράμματά του, δίνοντας ιδιαίτερη βαρύτητα και σημασία στις γνώμες και στις συμβουλές των ειδικών. Ειδικούς για υγεία, ειδικούς για παιδεία, ειδικούς για νομικά, ειδικούς για φορολογικά, για οικονομικά. Έχουμε φιλοξενήσει εδώ στα προγράμματά μας. Έχουμε φιλοξενήσει γιατρούς, δικηγόρους, κοινωνιολόγους, ιστορικούς, γιατί πιστεύουμε ότι ο ακροατής, όταν γυρίσει το διακόπτη του ραδιοφώνου του ή του υπολογιστή του στο κλείσιμο του προγράμματος, πιστεύουμε και θέλουμε να έχει αποκομίσει, να έχει πάρει σωστές πληροφορίες, γνώσεις, αλλά κυρίως ερίσματα για κριτική σκέψη. Το Cosmos FM, φίλοι μου, θέλει να είναι κοντά σας και μετά την κρίση. Η κρίση θα περάσει, αλλά δεν θέλουμε να περάσει και το Cosmos FM. Γι' αυτό, εάν λάβετε κάποια επιστολή, email ή τηλεφώνημα, ελπίζουμε να ανταποκριθείτε. Το Cosmos FM χρειάζεται το ακροατήριό του, όπως πιστεύουμε και το ακροατήριό του χρειάζεται το Cosmos FM. Εκ μέρους όλων των ακροατών μας, σας ευχαριστούμε πολύ.